Το φοβερό μήνυμα ότι πάθθηκε η πόλη καταπληγώνει την ψυχή του ποντιακού λαού. Ακούστε τους σχετικούς στίχους, απάβγασμα της αισθηματικής λαϊκής ψυχής. Έρθε εμπουλήν και κόνεψεν σα για σοφιά στην πόρταν. Το έναν το φτερούλναθε σο αίμα βουτεμένον, σο άλλο το φτερούλναθε χαρτίν βαστά γραμμένον. Στέκει στη Αγία Σοφιά στην πόρτα το πουλί, ματωμένο το ένα το φτερό, στο άλλο κρατεί χαρτί γραμμένο. Ατό κανείς και αναγνώς, κανείς και ξερντολέγει. Μου δε και ο πατριάρχης μου με όλους τους παπάδες. Κανένας δεν μπόρεσε να διαβάσει το χαρτί όπου ήταν γραμμένο το τραγικό μήνυμα για την πόλη. Ήταν εξ ουρανού το μήνυμα, θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει. Ο Θεός τιμωρούσε τους πιστούς που παρεξέκλειναν κάπως από την ευθεία οδό της πίστεως, σύμφωνα με τη λαϊκή αντίληψη. Έτσι το Άγιο μήνυμα μονάχα ένα μικρό παιδί, καλόν παιδίν, θα μπορούσε να το διαβάσει. Και πλησιάζει η αγνή παιδική ψυχή το πουλί. Παίρνει το χαρτί και διαβάζει. Έναν παιδίν, καλόν παιδίν, έρχεται και αναγνώθη. Σίτα αναγνώς, σίτα έκλαιγεν, σίτα του νους να λέγει. Να ηλεί εμάς, να βά εμάς, η Τούρκ την πόλε πέραν. Αγιάνε μου και